Η μάχη των email. Αναφέρομαι σε αυτό που γίνεται στο inbox των επαγγελματιών. Μια πλημμύρα αλληλογραφίας. Σε αυτό το σύντομο βίντεο θα μοιραστώ μερικά tip για το πώς μπορούμε να κάνουμε την αλληλογραφία μας πιο αποτελεσματική. Έχω στείλει και έχω λάβει χιλιάδες επαγγελματικά email και αυτά είναι τα πράγματα που θα ήθελα κάποιος να μου είχε πει όταν ξεκίναγα. Το πρώτο πράγμα είναι να δούμε την επικοινωνία κάτω από ένα πλαίσιο ευγένειας. Δηλαδή πιστεύω ότι αποτελεσματικό email είναι το ευγενικό email. Και όταν λέω ευγένεια δεν αναφέρομαι στις λέξεις που χρησιμοποιούμε, τα ευχαριστώ και τα παρακαλώ, τα οποία είναι και αυτά σημαντικά, αλλά εννοώ ότι πραγματικά αναγνωρίζουμε ότι απρόσλητοι συχνά μπαίνουμε στο inbox του άλλου και του ζητάμε το πολυτιμότερο πράγμα που διαθέτει, δηλαδή την προσοχή του και το χρόνο του. Ευγένεια σημαίνει να του στείλω ένα email με το οποίο εύκολα να καταλάβει τι θέλω, πώς το θέλω και να του δώσω και τα στοιχεία για να κάνει όσο το δυνατόν πιο εύκολα τη δουλειά του. Τα τρία βασικά στοιχεία ενός email είναι ο τίτλος, το περιεχόμενο και το σε ποιους το στέλνω. Είναι πρωί, έχω φτιάξει τον καφέ μου, έχω γράψει στη λίστα μου τα πράγματα που έχω να κάνω σήμερα και ανοίγω τα email και βλέπω 30 νέα. Πολύ ωραία. Δεν έχω και πολύ κέφι. Τι κάνω, διαβάζω στα γρήγορα τα θέματα. Για να καταλάβω τι έχω να κάνω, τι είναι επίγον, τι είναι σημαντικό. Το πιο σημαντικό πράγμα στα email είναι ο τίτλος. Αν μπορώ με μία φράση να μεταφέρω πολλή πληροφορία, τότε έχω κάνει καλά τη δουλειά μου. Ας πάμε στη λίστα με τους χειρότερους τίτλους. Νούμερο 1. Κενός τίτλος. Δεν μου δίνει καμιά πληροφορία. Νούμερο 2. Τίτλος ο οποίος είναι άσχετος με το περιεχόμενο του email. Γι' αυτό θα πω περισσότερα στο κομμάτι για το reply. Νούμερο 3. Σως επίγον σως. Και ανοίγω και το θέμα είναι η κοπή της πίτας. Πάμε τώρα και για τους σωστούς τίτλους. Γράφω παραγγελία. Παραγγελία και το προϊόν. Παραγγελία το προϊόν και την ημερομηνία. Αρκετά περιγραφικό. Ο συνεργάτης πριν το ανοίξει θα έχει καταλάβει περί τίνος πρόκειται και θα το τοποθετήσει εκεί που πρέπει στο μυαλό του. Στο θέμα του τίτλου ακουμπάει και το μαγικό κουμπί reply. Λοιπόν, βασική αρχή των email είναι ότι έχουμε μία ανταλλαγή email με τον ίδιο τίτλο. Ακόμα και αν έχει περάσει πολύ καιρός. Δηλαδή, θέλω εγώ να σου στείλω ένα attachment που τώρα μου ήρθε, για το οποίο είχαμε μιλήσει πριν 2 εβδομάδες. Δεν θα πάω επειδή βαριέμαι να φτιάξω ένα κενό email καινούριο. Όχι. Ούτε ακόμα χειρότερα θα απαντήσω στο χτεσινό email που μου έστειλες, το οποίο αφορούσε άλλο θέμα, και να σου πω, κοίτα, πάρε και το attachment που μιλάγαμε πριν 2 εβδομάδες. Όχι, θα κάνω τον κόπο να βρω εκείνο το email, να κάνω reply σε εκείνο το email, έτσι ώστε να δει και ο συνεργάτης να θυμηθεί τι λέγαμε και να πάρει και το συνημμένο. Δηλαδή, τη δουλειά που αυτός θα έκανε, να ψάξει να δει για τι πράγμα μιλάγαμε, την κάνω εγώ. Αυτό σημαίνει ευγένεια και επαγγελματισμός. Συνέχεια, στο θέμα τίτλος. Κάθε θέμα ας έχει ένα δικό του email. Δηλαδή, θέλω να μιλήσω στον Κώστα, τον συνάδελφό μου, για την προκήρυξη και για την κοπή πίτας. Δεν θα τα βάλω στο ίδιο email. Άλλο το email, άλλο το άλλο. Κάθε email θα πάρει το δρόμο του, θα έχει τη δικιά του ιστορία. Ας τα κρατήσω χώρια. Οι αποδέκτες. Ένα από τα πράγματα τα οποία βιώνει ένας επαγγελματίας είναι να παίρνει email που δεν τον αφορούν. Δηλαδή, μία από τις δουλειές, ένα από το χάσιμο του χρόνου μας, είναι να ξεχωρίζουμε τι μας αφορά και τι όχι. Μερικές φορές αυτό είναι φλού και αναμενόμενο. Όμως μερικές φορές πραγματικά δεν μας αφορούν κάποια mail. Ας είμαστε λοιπόν ευγενικοί, ας είμαστε ωραίοι επαγγελματίες και ας το θέλουμε μόνο σε αυτόν από τον οποίο θέλουμε απάντηση και ίσως κάποια άτομα από την ομάδα του που μας έχει πει ότι θέλει να ενημερώνονται. Και ίσως και εγώ, ένα άτομο από τη δικιά μου ομάδα που θέλω και αυτός ή αυτή να έχει γνώση. Δεν θέλω να στείλω email όπως έχω δει από τις τράπεζες πολλές φορές που στέλνουν
προς 3-4 άτομα και από πίσω κοινοποίηση σε άλλους 7, 8, 10, 11. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι, οι κοινοποιημένοι, τι email θα έχουν, τι inbox, θα είναι πλημμυρισμένο από email για τα οποία δεν έχω κάνει κάτι. Ας μην είμαι κι εγώ ένας από αυτούς που θα τους πλημμυρίζω με άσχετα email. Λοιπόν, πάμε τώρα στο περιεχόμενο. Ανοίγω το email λοιπόν από το συνεργάτη μου και βλέπω μια έκθεση ιδεών 2.000 λέξεων. Τι κάνω? Κλείνω το email και ανοίγω του άλλου συνεργάτη που λέει τα ίδια πράγματα με 100 λέξεις. Θέλουμε να είμαστε περιεκτικοί και ακόμα και όταν γράφουμε να κάνουμε εύκολη την ανάγνωση. Δηλαδή να δίνουμε αέρα στο email. Θα κάνουμε μια παραγραφούλα, κενό, 2 bullet point, άλλη μια παραγραφούλα, έτσι ώστε ο άλλος με μία ματιά αμέσως θα ξεχωρίζει τα σημαντικά, τι είναι να κάνει, τι δεν είναι να κάνει, πότε να το κάνει, αυτά. Και μετά από κάτω, ας πούμε και τις ευγένειές μας. Ελπίζω να πέρασες καλό Πάσχα, να ξεπέρασες και το κρύωμα. Και από κάτω μπορεί να πεις υπενθυμίζω κιόλας ότι είχαμε συζητήσει, δηλαδή μπορείς να επεκταθείς μετά στο τέλος του email όσο θέλεις και να αναλύσεις το θέμα όσο σου κάνει κέφι. Θυμίζω πως είχαμε συζητήσει με τον τάδε αυτό το θέμα και είχε υποθεί ότι κλπ. Όμως το βασικό κομμάτι το έχω ήδη αναφέρει πάνω. Τι θέλω, για ποιο λόγο και πότε το θέλω. Και έχω μορφοποιήσει και το mail με τρόπο που αυτά εύκολα να μεταφέρονται στον άλλον. Βάλε χρώματα, βάλε bold, βάλε italics και βάλε bullet points. Ό,τι καλύτερο. Για να σώζει ο άλλος το χρόνο του. Συνημένα. Οκ. Σκάναρα ένα χαρτί, στο στέλνω. Ο τίτλος του αρχείου είναι scan 00850. Ο άλλος λοιπόν θα πάρει αυτό το σκαναρισμένο και θέλει να το αποθηκεύσει, θα πάει και θα του αλλάξει το όνομα και θα πει το σκαναρισμένο που αφορά αυτό το θέμα. Αυτή τη δουλειά, επειδή είμαι επαγγελματίας, θα την κάνω εγώ για αυτόν. Θα μετονομάσω το αρχείο και θα βάλω την ημερομηνία τη σημερινή και μια-δύο λέξεις που να δείχνουν τι είναι. Θέλω να στείλω μαζί με το email και μια φωτογραφία που πήρα από το κινητό ενός παραστατικού. Η φωτογραφία είναι JPEG. Ας την επισυνάψω κανονικά με το συνδετήρα και να μην το πετάξω πάνω στο email. Γιατί ο άλλος όταν το ανοίξει βλέπει την εικόνα, τη διαβάζει μια χαρά, αλλά δεν μπορεί εύκολα να το εκτυπώσει. Πρέπει να κάνει save as κλπ. Ενώ αν είναι συνημμένο και μερικοί δεν το βρίσκουν κιόλας ή κάποια συστήματα κολλάνε. Επισύναψέ του, αμέσως να το ανοίξει ο άλλος σαν ξεχωριστό αρχείο για να το κάνει αυτό που θέλει να το κάνει. Έστειλα το email και με το που πατάω το κουμπί καταλαβαίνω ότι το έχω στείλει σε λάθος άνθρωπο, γιατί μοιάζανε τα email τους. Ή ότι έχω ξεχάσει ένα βασικό πράγμα. Τι κάνω? Undo. Αν είμαι σε ένα σύστημα που βασίζεται στη Google, τότε πάω στα setting και τα 5 δευτερόλεπτα χρόνου undo τα κάνω 30 δευτερόλεπτα χρόνου undo. Στο Outlook πάω στα setting και θέτω το email να μην φεύγει αμέσως, αλλά να πηγαίνει στο Outbox. Να κάθεται λίγο εκεί, να το σκέφτομαι κι εγώ και μετά από μόνο του, 1 με 2 λεπτά μετά, τα φεύγει. Δεν χάθηκε και ο κόσμος. Έτσι μπορώ να γλιτώσω πολλά λάθη. Τα στοιχεία μου. Η υπογραφή μου είναι σχεδόν προφανές, αλλά πολλοί κόσμος δεν βάζει τα στοιχεία του ή δεν τα βάζει πάντα. Δηλαδή, θέλω μια διευκρίνηση, θέλω να σε πάρω τηλέφωνο και δεν βλέπω την υπογραφή σου. Πάω λοιπόν σε παλιότερες συνομιλίες μας και προσπαθώ να βρω πού είναι τα στοιχεία σου. Όχι. Συνηθίζουμε να βάζουμε την υπογραφή μας με το κινητό μας στο τέλος του email. Και λέω το κινητό, παρόλο που μερικοί ίσως πούνε ότι εγώ δεν θέλω το κινητό μου να κυκλοφορεί. Παρόλα αυτά, ένα γρήγορο τηλεφώνημα μπορεί να σε γλιτώσει από 1, 2, 3 email. Οπότε, κακό δεν κάνει. Όσον αφορά τα στοιχεία επικοινωνίας, άμα κάνω μια σύσταση και πω σε ένα συνεργάτη μου, κοίτα, μίλα με τον Γιώργο, θα βάλω και τα στοιχεία του Γιώργου από κάτω, με το τηλέφωνο και το email του.
Τελειώνοντας να πω ότι μερικές φορές δεν χρειάζεται καν να στείλουμε email. Αν κάτι πολύ απλό, είναι πιο γρήγορο να σηκώσω το τηλέφωνο και να ρωτήσω το report θα μου το στείλει σήμερα ή αύριο, πες μου σε παρακαλώ, για να προγραμματίσω την ημέρα μου. Μου απαντάει, κλείνω τηλέφωνο, ευχαριστώ πολύ. Τέλος, γλίτωσα και εγώ και ο συνεργάτης, η συνεργάτητά μου ένα email. Ό,τι έχουμε πει ως τώρα είναι κοινή λογική. Είναι κάτω από την ομπρέλα ότι μπαίνω λίγο στα παπούτσια του άλλου. Και στα πλαίσια αυτού του πράγματος είμαι βέβαια και ευγενικός. Δεν θα πω στείλε μου, αλλά παρακαλώ στείλε μου. Αλλά αυτά είναι κοινή λογική. Αυτά τα λίγα. Πολλά είναι προφανή αυτά που είπα. Παρ' όλα αυτά, συχνά τα βλέπω να απουσιάζουν. Και γι' αυτό ήθελα πολύ να μιλήσω και να κάνω αυτό το βιντεάκι. Γεια σας.